σκουλτάκια. Δίνει ο Δίας. Μην αρχίζεις πάλι. Άκουσες τον γκουρού σου στο Instagram, έριξες τα λεφτά σου στο κρύπτο και μετά έμαθες τι σημαίνει πάμε μετά από πρώτο χέρι. Κλασικός χάστης. Δηλαδή, γιατί τα βάζεις εκεί πέρα που ξέρεις ότι θα χάσεις? Σοβαρά τώρα. Παραέχεις εμπιστοσύνη σε άτομα που φοράνε γυαλιά ηλίου σε κλειστούς χώρους. Δες το αλλιώς. Δεν θα ήταν καλύτερο να τα παίζες κάπου και να σε πληρώνανε αντί να πηγαίνεις για κουβά? Και μη μου πεις ότι δεν βγαίνεις. Άλλο είναι να δίνεις ένα χι ποσό για να ζήσεις και άλλο να τα κουμπάς καθημερινά σε τυχερά παιχνίδια μέχρι να ξεμείνεις με ρέστα για καφέ. Περίμενε. Άκου τι κατάφερες με τον Τζόι. Ετήσια κέρδη ο ΠΑΠ 2023. 852,3 εκατομμύρια σε τυχερά παιχνίδια. Και ο Έλληνας έδωσε 25,75 δις τους 9 πρώτους μήνες του 2023. Βλέπεις, εσύ τα έδωσες, αυτοί πήγαν διακοπές και εσύ 15 Αυγούστου Αθήνα. Επένδυσε κάπου που θα κοιμάσαι ήσυχος μετά. Σήμερα κερδίζεις από το σπασμένο φρουτάκι. Αύριο σε χτυπάει ατυχία. Τα λεφτά έρχονται και φεύγουν. Μην αφήσεις όμως να ισχύει το ίδιο και για σένα.